Σε πολλές χώρες του κόσμου, όπως οι Ηνωμένες Πολιτείες, ο Καναδάς και η Αγγλία, τα stock options αποτελούν σημαντικό μέρος της αμοιβής στελεχών και εργαζομένων. Στην Ελλάδα όμως παραμένουν σχετικά σπάνια και παρεξηγημένα. Κι όμως, για κάποιον που καταλαβαίνει πώς λειτουργούν, τα stock options μπορούν να αποτελέσουν ένα από τα πιο ισχυρά εργαλεία δημιουργίας προσωπικού πλούτου και επαγγελματικής εξέλιξης. Αν η εταιρεία που εργάζεσαι σου προτείνει ένα bonus σε μετρητά ή έναν φάκελο με stock options, τι θα επέλεγες? Οι περισσότεροι θα επιλέγατε τα μετρητά. Είναι σίγουρα, είναι εδώ και τα βλέπετε. Κάλιο 5 και στο χέρι, παρά 10 και καρτέρι, όπως λέει μια παλιά παροιμία. Όμως, στην παγκόσμια αγορά, οι πιο επιτυχημένοι managers προτιμούν τον φάκελο. Γιατί ενώ τα μετρητά έχουν ταβάνι, τα stock options είναι η μόνη αμοιβή που μπορεί να μετατρέψει έναν υπάλληλο σε εκατομμυριούχο. Τα stock options δεν είναι μετοχές. Είναι η υπόσχεση ότι μπορείς να αγοράσεις μετοχές στο μέλλον σε μια τιμή που συμφωνούμε σήμερα. Φανταστείτε να είχατε ένα μαγικό χαρτί που σας επέτρεπε να αγοράσετε σήμερα ένα σπίτι στην τιμή που είχε το 2015. Αυτό είναι το stock option. Σας επιτρέπει να παγώσετε τον χρόνο και την τιμή. Ας δούμε τι είναι, πώς δουλεύουν και τι πρέπει να προσέξει ένας στέλεχος πριν τα αποδεχθεί. Ένα stock option είναι το δικαίωμα, όχι η υποχρέωση, να αγοράσεις μετοχές της εταιρείας σου σε μια προκαθορισμένη τιμή στο μέλλον. Η λέξη κλειδί είναι το δικαίωμα. Αν σε συμφέρει, αγοράζεις. Αν όχι, δεν αγοράζεις. Ποιοι είναι οι όροι που πρέπει να γνωρίζεις όταν λαμβάνεις stock options? Granting. Η εταιρεία σου δίνει το δικαίωμα. Σου λέει, σε 4 χρόνια μπορείς να αγοράσεις 1000 μετοχές προς 10 ευρώ τη μία. Αυτά τα 10 ευρώ είναι η τιμή strike. Vesting. Είναι η περίοδος αναμονής. Η εταιρεία σου λέει, μείνε μαζί μας 4 χρόνια για να ξεκλειδώσεις αυτό το δικαίωμα. Συνήθως ξεκλειδώνουν σταδιακά κάθε χρόνο. Exercising. Εδώ γίνεται η μαγεία. Αν μετά από 4 χρόνια η εταιρεία έχει εκτοξευθεί και η μετοχή της αξίζει 100 ευρώ, εσύ έχεις ακόμα το δικαίωμα να την αγοράσεις με 10. Τα 90 ευρώ διαφορά σαν αναμετοχή είναι το κέρδος σου. Γιατί οι εταιρείες δίνουν stock options? Διατήρηση ταλέντων. Όταν η μελλοντική λήψη ενός πολύ μεγάλου bonus συνδέεται με την παραμονή σου στην εταιρεία, αποφασίζεις πολύ πιο δύσκολα να φύγεις. Ευθυγράμμιση συμφερόντων εργαζομένων και εργοδοτών. Το μέγεθος του bonus εξαρτάται από την πορεία της εταιρείας, άρα έχεις κίνητρο να αποδώσεις καλά για να πάει η εταιρεία καλά και να εισπράξεις περισσότερα. Κίνητρο για ανάπτυξη. Έχεις κίνητρο να μάθεις περισσότερα πράγματα και να εξελιχθείς για να βοηθήσεις την εταιρεία και ένα μέρος αυτής της βοήθειας θα γυρίσει πίσω σε σένα. Μείωση μισθολογικού κόστους, ιδίως σε startups. Όπως θα δούμε παρακάτω, τα stock options έχουν χαμηλότερη φορολογία, άρα συμφέρουν και την εταιρεία που μπορεί να δώσει ένα καλύτερο bonus δίχως να πληρώσει μεγάλο φόρο μισθωτών υπηρεσιών. Επίσης, συχνά οι startups δεν μπορούν να προσφέρουν το ίδιο καλές αμοιβές με πολύ μεγάλες εταιρείες. Μπορούν όμως, μέσω των stock options, να σου υποσχεθούν ότι αν η εταιρεία πάει πραγματικά καλά, τότε τα λεφτά που θα βγάλεις δεν μπορείς να τα βρεις πουθενά στην αγορά. Με απλά λόγια, την εταιρεία τη συμφέρει γιατί γίνεται σαφής η λογική. Αν η εταιρεία πάει καλά, κερδίζουμε όλοι. Γιατί στην Ελλάδα είναι λιγότερο διαδεδομένα? Οι λόγοι που στην Ελλάδα είναι λιγότερο διαδεδομένα είναι οι εξής. Χαμηλή χρηματοοικονομική παιδεία. Οι περισσότεροι εργαζόμενοι και εργοδότες δεν καταλαβαίνουν πώς ακριβώς λειτουργούν και ποιο είναι το όφελός τους. Προτίμηση σε σίγουρο μισθό, το κάλιο 5 και στο χέρι που λέγαμε πριν. Λιγότερες εισηγμένες εταιρείες στο χρηματιστήριο, όπου τα stock options όταν εκτελεστούν μπορούν οι μετοχές να πουληθούν άμεσα και να μετατραπούν σε χρήματα. Περιορισμένη κουλτούρα αμοιβής σε κεφάλαιο και κακή κουλτούρα εργοδοτών. Φορολογική πολυπλοκότητα που πλέον όμως έχει μειωθεί σε τεράστιο βαθμό. Και εδώ είναι το κλειδί για τα στελέχη στην Ελλάδα, η φορολογία. Ενώ ένα bonus σε μετρητά μπορεί να φορολογηθεί έως και 44%, τα κέρδη από stock options στην Ελλάδα πλέον φορολογούνται με έναν πολύ χαμηλό συντελεστή 15% και σε ορισμένες περιπτώσεις startups μόλις 5%, καθώς αποτελούν κεφαλαιακά κέρδη. Είναι με διαφορά ο πιο φορολογικά αποδοτικός τρόπος για να πληρωθεί ένα στέλεχος σήμερα, οπότε το bonus σε stock options μπορεί να είναι σημαντικά μεγαλύτερο από ένα bonus σε μετρητά. Το μεγάλο ρίσκο. Τα stock options μπορεί να χάσουν πλήρως την αξία τους.
δεν κινδυνεύετε να χάσετε άλλα χρήματα, αλλά κινδυνεύετε στο τέλος να μην πάρετε τίποτα. Αν η εταιρεία αποτύχει, τα options δεν αξίζουν τίποτα, γι' αυτό θεωρούνται high risk, high reward εργαλείο. Φυσικά τα stock options είναι πάντα συμπληρωματικά στον μισθό, δίνονται με τη μορφή bonus, δεν αντικαθιστούν τον μισθό σε καμία περίπτωση. Την επόμενη φορά λοιπόν που θα διαπραγματευτείτε το πακέτο των αποδοχών σας, ειδικά αν εργάζεστε σε μια εταιρεία που είναι startup ή έχει πολύ υψηλές προοπτικές ταχείας ανάπτυξης, μην κοιτάξετε μόνο τον καθαρό μισθό. Ρωτήστε για τα stock options, γιατί ο μισθός πληρώνει τους λογαριασμούς του μήνα, αλλά τα stock options είναι αυτά που χτίζουν την περιουσία του μέλλοντος. Εσείς είστε έτοιμοι από απλοί υπάλληλοι να γίνετε μέτοχοι? Χορηγός του σημερινού μας επεισοδίου είναι η Vmeet. Η Vmeet είναι μια ελληνική πλατφόρμα μέσα από την οποία μπορείτε να βρείτε ανθρώπους με ειδικότητες όπως για παράδειγμα λογιστές, δικηγόρους, μηχανικούς, ψυχολόγους, διατροφολόγους, καθώς και ανθρώπους σε οποιαδήποτε άλλη υπηρεσία μπορεί να παρασχεθεί online, να κλείσετε μαζί τους ένα ραντεβού και να το πραγματοποιήσετε διαδικτυακά μέσω της ίδιας πλατφόρμας. Βρείτε το link στην περιγραφή και επισκεφτείτε τη Vmeet για να μπορέσετε να λάβετε την υπηρεσία που έχετε ανάγκη.